Λοιπόν, έρχομαι στο στούντιο και στην κυρία Μαρούλα Θανασάκου, που σας παρουσίασα πριν από το διαφημιστικό διάλειμμα, ένα νέο κορίτσι που σπούδασε, κυρίες και κύριοι, γεωγραφία. Και από τον κόσμο της γεωγραφίας και από τον κόσμο γενικότερα, πέρασες, Μαρούλα, στον κόσμο της μόδας. Καταρχήν θέλω να ξεκινήσω, μας έχεις φέρει εδώ και ρούχα και κοσμήματα, αλλά θέλω να ξεκινήσω ποια ανάγκη σε έκανε να κάνεις τόσο μεγάλη στροφή. Δηλαδή σπούδασες, πήρες το πτυχίο της γεωγραφίας. Το πήρα, ναι. Το πήρα πριν 2 χρόνια. Πριν 2 χρόνια. Δούλεψες ποτέ πάνω στην ειδικότητά σου? Όχι. Τελικά δεν ήθελα ποτέ να το κάνω. Κάποιος που τελειώνει... Λίγο πιο δυνατά μας λέει ο σκηνοθέτης μας να μιλάς. Τελικά δεν ήθελα ποτέ να το κάνω αυτό. Α, δεν το ήθελες τελικά? Τελικά ανακάλυψα στο 3ο έτος ότι δεν με ενδιαφέρει. Οπότε... Πόσο καταπίστικο και άσχημο είναι αυτό. Εντάξει. Αν τελειώσει κάποιος γεωγραφία, για να καταλάβουμε λίγο τι σημαίνει σπουδάζω γεωγραφία, πού δουλεύει, ως τι δουλεύει? Μπορεί με δυσκολία να δουλέψει σε σχολείο. Εγώ αυτό ήθελα. Ναι. Αλλά είναι τελικά πολύ δύσκολο. Με κάποια μεταπτυχιακά, μπορεί σεισμολόγος, μετεωρολόγος. Α, να πάρεις ειδικότητες. Ναι, ναι. Τοπογράφος. Εσύ λοιπόν ξεκίνησες, στο 3ο έτος βλέπεις ότι για αλλού ξεκίνησε και αλλού η ζωή με πάει, δεν το θέλω. Και η μόδα πώς μπήκε στη ζωή σου? Η μόδα μπήκε... Η μόδα από πάντα ήταν, από πάντα μου άρεσε να ντύνομαι, να αγοράζω αξεσουάρ, τα πάντα και όλα αυτά. Και μου έδωσε την ιδέα μια φίλη, μου λέει, Μαρούλα, γιατί δεν κάνεις κι εσύ ένα blog? Ερχόμενη από το εξωτερικό, ζούσε στο εξωτερικό εκείνη, και μου έβαλε την ιδέα και έτσι το ξεκίνησα. Δεν σου ήταν λίγο... Δεν το ένιωθες λίγο άσχημο μέσα σου να παρατήσεις τα χρόνια των σπουδών και να αφιερωθείς σε αυτό? Ένιωθα, γι' αυτό δεν τα παράτησα. Τελείωσα τις σπουδές και το ξεκίνησα μετά το blog. Δηλαδή υπήρχε η σκέψη, αλλά τελείωσα τις σπουδές και μετά... Η εικόνα αυτής της στροφής που έκανες, σε έφερε σε δύσκολη θέση με τους γονείς σου? Όχι. Πάλι καλά. Ήταν πολύ υποστηρικτική. Πάλι καλά. Ναι, μπράβο, ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν, μπήκες μια χαρά στο χώρο της μόδας, έχεις φτιάξει ένα blog. Ποιο είναι αυτό? Το High and Seek, www.highandseek.com, όπου μπορεί κάποιος να μπει να δει προτάσεις που δίνω για φθηνό τρόπο ντυσίματος. Γιατί εντάξει, διανύουμε και δυσκολία. Θα ξεκινήσω από σένα, Μαρούλα. Είσαι μοντέρνα ντυμένη. Ευχαριστώ πολύ. Προσεγμένα με τα κοσμήματά σου. Δείξε μας λοιπόν λίγο τι έχεις κάνει. H&M. Σήκω. Να πούμε. Λοιπόν, οικονομικά. Όσο ξέρετε, H&M είναι οικονομικά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω βέβαια από λίγο μεγαλύτερη ηλικία. Έρχομαι να σε βοηθήσω αν χρειάζεσαι βοήθεια. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, πέρα από τα κλασικά τζιν, μαύρο, ψηλόμεσο παντελόνι κτλ., θα προτείνουμε κάποιους τρόπους ντυσίματος για βόλτα, για το γραφείο. Ωραία. Ή για πιο βραδινό. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα σακάκι λίγο πιο ιδιαίτερο. Δείχνω εδώ, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, με ένα φόρεμα κοντομάνικο ηλεκτρικ, ας πούμε. Ναι. Που μπορεί να φορεθεί όλες τις ώρες, νομίζω. Μετά αυτό το σακάκι μπορεί να συνδυαστεί κατάλληλα και με αυτό πιο απογευματινό φόρεμα, με πιο μακρύ μανίκι. Τώρα έρχεται και χειμώνας, έχει έρθει βασικά. Σωστά, άρχισαν και τα κρύα και τα χιόνια. Όπου ταιριάζει και με αυτό, όπως. Σετάρεται και με αυτό, μπράβο. Είτε με μαύρο. Έχω εδώ και μαύρο για τις πιο κλασικές κυρίες. Λοιπόν. Ενώ μας δείχνεις όλα αυτά, εγώ να σε ρωτήσω, δείξε μας. Να σας δείξω. Νομίζω ότι νιώθεις το φυσικό σου περιβάλλον. Ναι. Σκέφτεσαι πέραν του blog αυτού που συστήνεις. Πες μας τι βλέπουμε και θα σε ρωτήσω μετά. Εδώ βλέπουμε μια φούστα δαντελωτή. Πώς θέλω αυτό μπροκάρ, το λένε, είμαι και ασχετή. Σε πένσιλ γραμμή, έτσι, που μπορούμε να τη συνδυάσουμε με ένα πουκάμισο, με κάποιες λεπτομέρειες. Αυτό εντάξει είναι το δικό μου μέγεθος, αλλά υπάρχει και σε μεγαλύτερα μεγέθη, γι' αυτό το προτείνω. Και με μια ζακετούλα σε ουδέτερο χρώμα, είτε πάλι με σακάκι. Λοιπόν. Απορία λοιπόν τώρα. Κάποιος που μπαίνει μέσα στο blog σου θέτει ερώτημα πώς να συνδυάσω, ας πούμε, αυτό εδώ το φόρεμα και εσύ τον βοηθάς? Γίνεται και αυτό. Αυτό κυρίως γίνεται στα email μου. Ναι. Μέσα από το blog προτείνω εγώ, κάνω κάποια κολάζ που λέω, ας πούμε, στο γραφείο ότι μπορείτε να φορέσετε το βράδυ στην έξοδο. Είτε δείχνω εγώ δικά μου ντυσίματα και που μπορεί κάποιος να τα αγοράσει. Πες μου την ανταπόκριση. Δηλαδή σε παίρνουν κοπέλες και σου λένε αυτό που έκανες έτσι μας άρεσε και το εφαρμόσαμε κι εμείς, ή εγώ έχω στο νου μου να το κάνω αυτό, πήγαινε το μου λίγο πιο παρακάτω πώς ταιριάζει? Μπορεί και αυτό, ναι. Δηλαδή, ας πούμε, θέλω να βγω το βράδυ και να βάλω κάτι που δεν ξέρω πώς να το φορέσω. Μπορείς να με βοηθήσεις. Είτε, ας πούμε, πού μπορώ να βρω κόκκινο καλσόν, ας πούμε. Α, δίνεις και τέτοιες πληροφορίες. Τα έχεις ψάξει.
Θες να κάνεις επόμενο βήμα σε αυτό? Τώρα έχω ξεκινήσει εδώ και ένα μήνα πρακτική στο Marie Claire το περιοδικό. Σαν στιλίστρια δηλαδή. Γράφω μόδα κυρίως και πάλι που μπορούν να βρουν αυτά που προτείνω. Τώρα εγώ σκέφτομαι να σου πω, για να βάλεις και τη γεωγραφία μέσα, να μην πάει έξω και το θέμα σπουδές, να βάλεις και τι φοράμε ανάλογα με τον καιρό, πότε ο καιρός θα είναι έτσι, πότε θα είναι αλλιώς και να δίνεις και συμβουλές τέτοιες. Να δίνω, γιατί όχι, μακάρι. Λοιπόν, για να μην αδικήσουμε και τα άλλα που έχεις φέρει, δείξε μας, γιατί αρχίζει ο χρόνος και μας πιέζει. Ένα τελευταίο βραδινό φόρεμα, γιορτινό ας πούμε, τώρα που έρχονται γιορτές. Αυτή είναι η πίσω μεριά. Όλα αυτά να πούμε ότι είναι οικονομικά, δηλαδή τα φορέματα είναι στα 40-50 ευρώ. Α, μάλιστα. Ωραία. Αυτό τι είναι εδώ που με έκανε εντύπωση? Αυτό είναι. Στο δίνω από εκεί. Της ηλικίας μου. Εντάξει, είναι ένα t-shirt απλό που μπορείτε να το βάλετε με ένα τζιν πουκάμισο και από πάνω μια ζακέτα για όσους κρυώνουν πιο πολύ. Ωραιότατα. Και από κάτω είτε μπορεί να συνδυαστεί. Εντάξει, το animal print είναι πολύ γνωστό, το ξέρουμε όλοι. Εγώ το πήγα λίγο παραπέρα. Εδώ πουκάμισο, λέω συγγνώμη, παντελόνι με τίγρης. Προχωρημένο. Ωραίο. Είτε με δερμάτινο παντελόνι. Νομίζω έχεις μια συμπάθεια στα ζώα. Βλέπω γατάκια στο φουστάνι, σου τίγρη στο παντελόνι. Ναι. Εδώ είναι ένα δερμάτινο παντελόνι. Λοιπόν, ένα φόρεμα μετά. Ωραίο χρώμα, ωραίο κόκκινο. Που εγώ το συνδυάζω με αυτό το κολλιέ, αν μπορούμε να δείξουμε. μας. Α, είσαι του κοντράστ. Είμαι. Το τυρκουάζ με το κόκκινο, Είμαι εδώ πέρα. Γενικά πιστεύω ότι ένα κόσμο μπορεί να αλλάξει όλο το ντύσιμο. Και έχεις δίκιο. Και εδώ πέρα, λοιπόν, εντάξει, είναι ένα σακάκι γκρι που μπορεί να φορεθεί με τα πάντα. Το αφήνω λίγο εδώ. Λοιπόν, και έχουμε ένα βραδινό ντύσιμο είτε για το γραφείο είτε για βόλτα. Μία φούστα πένσιλ με λεπτομέρειες, ναι, που μπορεί να φορεθεί και από πιο λεπτές κοπέλες και από πιο έτσι. Ωραία. Στρουμπουλές. Είτε με see-through για τις πιο τολμηρές πουκάμισο, είτε πάλι με ένα t-shirt σε αυτή τη γραμμή, ας πούμε. Ναι, μάλιστα. Ενώ μας δείχνεις εσύ, Μαρούλα μου, εγώ να πω ότι η κυρία Μαρία Μαυρογιάννη. Κερδίσατε, κυρία Μαρία Μαυρογιάννη, τη σόμπα. Καλές ζέστες να έχετε. Τόπο εύχομαι να πιάσει αυτή τη σόμπα από την εταιρεία Divine Ελλάς. Μόνο 28 λεπτά καίει την ώρα και είναι αρκετά οικονομική. Οπότε εύχομαι να πιάσει τόπο και να τη χαρείτε. Ωραία. Λοιπόν, συνονόματι κατά το ίμιση. Συνονόματι, γι' αυτό την είπα και Μαρούλα. Και τελειώνω με αυτό το φόρεμα, το πλεκτό, μακρύ, για τις ζεστές μέρες του χειμώνα. Σωστό. Και όλα αυτά. Το οποίο φαντάζομαι το σετάρεις πάλι με τα κοσμήματα. Ναι. Δείξε μας λίγο και τα κοσμήματα. Συνήθως το σετάρω με κάποιο μακρύ κολλιέ, είτε με όλα μαζί. Φοράω και τα πάντα μαζί. Όλα μαζί. Ναι. Και αυτό. Και τώρα αντίστοιχα μπορείτε να βρείτε τσάνκι νέκλεσης, έτσι λέγονται. Ναι. Μεγάλα, φθηνά, οικονομικά, σε Ζάρα, H&M. Δεν λέμε καταστήματα που μας κυνηγήσουν. Ερώτηση τελευταία. Ναι. Έτσι όπως έκανες τη στροφή στην καριέρα σου, σε αυτή την Ελλάδα, την ταλέπορη της κρίσης, έχεις μπει στη διαδικασία να φύγεις? Όχι, είναι η αλήθεια. Όχι. Γιατί σπούδασα και σε άλλη πόλη μακριά από το σπίτι μου και τώρα δεν θέλω πάλι να φύγω. Το παλεύεις εδώ. Το παλεύω εδώ. Θέλω ακόμα να το παλέψω εδώ. Σου εύχομαι καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Φίλες και φίλοι, αυτό ήταν. Τελειώσαμε. Face to face. Τέλος για σήμερα.